Καλό μεσημέρι σε όλους. Τα είπα και χθες, θα τα πω και σήμερα εν συντομία όμως, καθώς η χθεσινή εκπομπή κράτησε μία μισή ώρα και πολλοί φίλοι θα ήθελαν να είχε γίνει πιο μικρή αυτή η εκπομπή. Θα τα πω όλα σήμερα. Εσείς απαντήστε σε μία ερώτηση που θα σας κάνω τώρα αμέσως. Θα φιλούσε μοναχός ή ασκητής του Αγίου Όρου στο Ιερό Κοράνιο του Ισλάμ? Και θα ήθελα να απαντήσετε με το χέρι στην καρδιά πριν από την χειρονομία τη γνωστή που έκανε ο Βλάντιμιρ Πούτιν πριν από λίγες ημέρες στον Γκρόσνι. Κάτι που έχει απασχολήσει όλο πλέον τον πλανήτη, καθώς αρχίζει να διαφαίνεται ένα περίεργο υβρίδιο Κρισλάμ. Χριστιανισμός και Ισλάμ, Κρισλάμ. Όπου βλέπουμε να χρησιμοποιούνται μουσουλμάνοι, φανατικοί, στρατιωτικοί, κομάντος επίλεκτοι δολοφόνοι για να σκοτώνουν χριστιανούς της Ουκρανίας. Οπότε η σημερινή δημοσκόπηση και η ερώτηση στην οποία θέλουν να απαντήσουν όσοι φίλοι παρακολουθήσουν αργότερα την εκπομπή σε δεύτερο χρόνο είναι: θα φιλούσε μοναχός ή ασκητής του Αγίου Όρους το Ιερό Κοράνιο του Ισλάμ? Αν θέλετε, ακόμα και σήμερα, αφού έκανε ο Πούτιν αυτήν την πράξη που έκανε, εγώ πιστεύω ότι οι 99, αν όχι οι 100% ασκητές του Αγίου Όρους και μοναχοί θα απαντούσαν φυσικά ότι όχι, δεν υπήρχε περίπτωση να φιλήσουμε ποτέ το Ιερό Κοράνιο του Ισλάμ, καθώς δεν έχει καμία σχέση με τον χριστιανισμό. Ωραία. Φυσικά θα περιμένω πάνω κάτω να δω τις ίδιες ψήφους με χθες, δηλαδή θα κυμανθεί αυτή η δημοσκόπηση γύρω στο 10-15-20% του κόσμου που θα ψηφίσει ναι, καθώς έχω ζωρίσει και έχω τριμώξει απίστευτα τους χριστιανούς. Περίμενα χθες μία μισή ώρα απάντηση, κανείς δεν απάντησε ποτέ. Πρώτον, γιατί είναι κότες λιράτες. Δεύτερον, επειδή δεν είχαν τι να απαντήσουν, καθώς τους είχα στήσει στον τοίχο και τους πυροβολούσα ασταμάτητα και δεν είχαν τι να πούν, και μου τα επιβεβαίωσε και σήμερα η Ηλιάνα. Λοιπόν, θα τα πω όλα εντάχει, καθώς σας είπα ότι είμαι μοναδικός στην Ελλάδα που επιβεβαιώθηκα για τον Πούτιν. Να είστε καλά, δεν χρειάζονταν όμως να γίνει αυτό που έγινε. Έπρεπε ο κόσμος από πριν να είχε καταλάβει ποιος είναι ο θετικός και για ποιο λόγο. Σας έχω πει πάρα πολλές φορές ότι προσωπικά με θεωρώ εγώ σαν Γιάννης το νούμερο 1 στην Ελλάδα σε θέματα επικαιρότητας, χριστιανισμού και αρχαιολογίας και ιστορίας της αρχαίας Ελλάδας. Ωραία. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε ότι όλοι οι δρόμοι δεν οδηγούν στη Νέα Ρώμη. Γιατί όλοι οι δρόμοι δεν οδηγούν στη Νέα Ρώμη, αλλά οδηγούν σε αυτά εδώ του θετικού? Πρώτον, αυτή η δήλωση, την οποία τη διάβασα πριν από λίγες ημέρες, είναι μια φρασούλα έτσι, που τη χρησιμοποιούν τώρα τελευταία κάποιοι Ρωμιοί μεγαλοειδεάτες. Να τους υπενθυμίσω ότι μου θυμίζουν προσωπικά τους Γερμανούς από την δεκαετία του 1920 μέχρι και του 1940, αν θυμόσαστε καλά. Οι Γερμανοί βούλωναν τα στόματα των υποψήφιων μελλοντικών γενεών της Γερμανίας, και αναφέρομαι στους στρατιωτικούς, τους μεταγενέστερους, με αποτέλεσμα όταν αυτοί ήθελαν να θυλάσουν τη μαμά τους να μην τους το επιτρέπουνε. Για ποιο λόγο τα λέω όλα αυτά? Ξεκάθαρα πράγματα, ξεκάθαρα. Ήθελαν να καταστήλουν την ερωτική ορμή των αγοριών. Δείτε τι σας λέω, ήθελαν να καταστήλουν την ερωτική ορμή των αγοριών. Θέλω σχόλιο και γι' αυτό. Αν οι σημερινοί Ρωμιοί λοιπόν δεν κάνουν έρωτα, έχουν πρόβλημα. Αυτό είναι ένα προβληματάκι το οποίο δυστυχώς ο θετικός δεν μπορεί να τους το λύσει και θα πρέπει λίγο να το κοιτάξουν. Επιγόντως. Διότι κάτι δεν πάει καλά με αυτούς. Γιατί για να θέλεις να κάνεις τέτοιες αλυτρωτικές κινήσεις και δηλώσεις, πρέπει να έχεις πρόβλημα εδώ πάνω, να μείνεις ευχαριστημένος. Δεύτερον, να τους υπενθυμίσω ότι πέραν των Γερμανών, οι οποίοι έχουν μια ειδική ονομασία που δεν μπορώ τώρα να την πω στον αέρα, ξέρετε, δυστυχώς, γιατί ο αλγόριθμος λίγο μας κυνηγάει τελευταία όταν χρησιμοποιώ αυτές τις λέξεις. Να σας υπενθυμίσω όμως ότι και ο λεγόμενος μεγαλοειδεατισμός που εφαρμόστηκε στην Ελλάδα το 2022 είχε καταστρεπτικές συνέπειες. Καταστρεπτικές συνέπειες για τους Έλληνες της Μικράς Ασίας και για αυτούς που γύρισαν πίσω επίσης, αν διαβάζουμε ιστορία. Καταστρεπτικές συνέπειες. Έτσι, το κυριότερο ότι υπήρξαν φυσικά χιλιάδες εξαψήφια, αυταψήφια θύματα. Πρώτον, θέλω σχόλιο. Και δεύτερον, και το κυριότερο, είναι ότι τραυματίστηκαν δύο λαοί όσο ποτέ άλλοτε. Δύο λαοί οι οποίοι έχουν υποφέρει πάρα πολλούς πολέμους και λόγω του κεφαλιού τους και λόγω φυσικά
της θρησκείας που ασπάζονται, αλλά δύο λαοί που πραγματικά δεν μπορούν με τίποτα να συνέλθουν. Τότε, από το 22 μέχρι και το 55-56 που είχαμε τα Σεπτεμβριανά, αυτοί οι λαοί ποτέ δεν συνήλθαν. Και φυσικά μετά είχαμε και την εισβολή στην Κύπρο. Λοιπόν, πάμε τώρα στο τρίτο. Ουσιαστικά αυτό είναι κάτι σαν ένα αντικίνητρο στον ιμπεριαλισμό της Τουρκίας, αλλά δεν μπορούμε να απαντάμε έτσι. Δεν μπορούμε να απαντάμε έτσι. Όταν είναι να πολεμήσουμε, πρέπει να πολεμάμε. Όταν είναι να έχουμε ειρήνη, πρέπει να έχουμε ειρήνη. Το έχουμε αυτό. Πάρα πολύ ωραίο. Δεν είναι πολύ ωραίο? Όταν έχουμε πόλεμο, και πάλι πρέπει να τηρούμε φυσικά τους κανόνες, εντάξει, του πολέμου. Γιατί και ο πόλεμος έχει κανόνες. Λοιπόν, όταν έχουμε πόλεμο, έχουμε πόλεμο. Όταν όμως δεν έχουμε πόλεμο, πρέπει να προσπαθούμε να έχουμε ειρήνη. Με κάθε μέσον και κάθε τρόπο. 3. Άγιο Όρος. Άγιο Όρος. Εντάξει. Λοιπόν, ρωτήστε, εσείς που είσαστε χριστιανοί Ορθόδοξοι, και απευθύνομαι στο κοινό της Ορθοδοξίας. Εντάξει. Ρωτήστε, πάντε στο Άγιο Όρος και ρωτήστε αυτό που ρώτησα χθες στην εκπομπή, που επιστρατεύει ο Πούτιν μουσουλμάνους, δημιουργώντας ουσιαστικά ακόμα ένα βήμα για το Ισλάμ, επιστρατεύει μουσουλμάνους να σκοτώσουν Ορθόδοξους στην Ουκρανία. Εγώ ποιος είμαι? Αυτός που είμαι. Και οι δηλώσεις που κάνω, ξέρετε πάρα πολύ καλά ποια θέσεις κάνω, Ωραία. Λοιπόν, να σας πει όμως λοιπόν ένας ασκήτης από το Άγιο Όρος. Πηγαίνετε να τους δείτε και στείλτε μου μηνύματα μετά. Γράψτε μου στο κανάλι, γράψτε μου στο face, γράψτε μου στο greekfanatic@gmail.com, στο email μου, γράψτε μου. Τι σας είπαν οι μοναχοί που πήγατε να επισκεφτείτε και οι ασκητές? Τι σας απάντησαν για το ότι ο Πούτιν, και προσέξτε, μην πάτε στους Ρώσους, γιατί οι Ρώσοι θα σας πούνε ότι τα κάνουν όλα για το Θεό. Εντάξει, μην πάτε στους Ρώσους, όχι στους Ρώσους, σε δικούς μας. Τι γνώμη έχουν? Και μετά γράψτε μου σχόλιο από κάτω. Τώρα, νούμερο 4. Όπως και το 22, έτσι και σήμερα υπάρχουν εκατομμύρια γενίτσαροι ελληνικής καταγωγής, 20%, 30, 40, 50, παππούδες, προπαππούδες τους Έλληνες. Αυτούς δεν τους κάνουμε, όχι γενίτσαροι, Έλληνες. Πλέον έχουν γίνει γενίτσαροι γιατί έχουν απορροφηθεί από την τουρκική μηχανή, την που τα αλέθει όλα. Όλους τους κάνει Τούρκους και φανατικούς μουσουλμάνους, όλους. Όπως και στην Ελλάδα, έτσι. Οι Ρωμιοί όλους τους παίρνουν, τους αλέθουν και τους κάνουν δικούς τους. Ωραία. Εκατομμύρια γενίτσαροι. Όλοι οι δρόμοι οδηγούν στη Νέα Ρώμη. Αυτούς τι θα τους κάνετε? Θα τους καθαρίσετε? Θα τους φάτε λάχανο? Γιατί αυτοί πρέπει με κάποιον τρόπο να αφυπνιστούν, φυσικά, να κάνουν τεστ DNA, να δουν οι άνθρωποι ότι έχουν ελληνικές ρίζες και ελληνικό DNA, και στη συνέχεια αυτοί οι άνθρωποι πρέπει να ψάξουν να βρουν τι σημαίνει Ελλάς, και αν το κάνουν αυτό θα πάθουν το σοκ της ζωής τους. Έτσι. Θα δούνε ότι οι σημερινοί Έλληνες εδώ πέρα έχουν πρόβλημα στον εγκέφαλο για πολλούς λόγους. Λοιπόν, οπότε τι θα απογίνουν οι εκατομμύρια γενίτσαροι σε περίπτωση που όλοι οι δρόμοι οδηγήσουν στη Νέα Ρώμη και έχουμε αναβρασμό πάλι του μεγαλοειδεατισμού? Για να δούμε. 5. Σε αντίθεση με μένα που απλά χθες είπα, όποιοι θέλουν να με βοηθήσουν, υπάρχει ένα κουμπί που λέγεται συμμετοχή με 5 βαθμίδες, τις βλέπετε όλοι από κάτω. Χάλκινος πολεμιστής, ασημένιος υπότης, χρυσός υπασπιστής, δεξί βασιλιά και μπλα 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 μπλα. Λοιπόν, αυτά τέλος πάντων. Λοιπόν, όσοι θέλουν να με βοηθήσουν, με βοηθάνε με αυτά. Σε αυτούς όμως που πέφτει πολύ χρήμα, τι γίνεται, ρε παιδιά? Και αναφέρομαι φυσικά στους Ρωμιούς, οι οποίοι προωθούν τέτοια σχέδια και τέτοιες ιδέες. Σε αυτούς εμένα με στηρίζουν στο κανάλι 50 άτομα σαν μέλη. Εντάξει, το ξέρουν τα παιδιά, το κάνουν για να αγοράζω βιβλία, να είστε καλά. Λοιπόν, 50 άτομα συν ένας-δύο απ' έξω άνθρωποι που με στηρίζουν με τον δικό τους τρόπο όσο μπορούν. Εντάξει. Λοιπόν, αυτοί όμως εδώ που παίρνουν εξαψήφια νούμερα και εφταψήφια για να βγαίνουν στην τηλεόραση, για να προωθούν τα δικά τους, αυτά, όλα αυτά. Αυτοί όλοι τι είναι? Από πού παίρνουν τόσο πολύ χρήμα? Σκεφτείτε
Ποιος τους δίνει τόσο χρήμα? Μήπως το χρήμα των φορολογουμένων που κανονικά θα πρέπει να φορολογείται και η Εκκλησία, αλλά δεν φορολογείται και πηγαίνει εκεί? Επένδυση. Φυσικά. Φυσικά. Γι' αυτό και βλέπετε τόσες πολλές ταινίες και σειρές οι οποίες έχουν θεολογικό πλέον περιεχόμενο. Θεολογικό. Και όλα τα αγιοποιούν και όλα τα ανεβάζουν. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Αυτό που ρωτάω στη σημερινή δημοσκόπηση, που απαντάει το 21% ότι μοναχός ή ασκητής του Αγίου Όρους θα φιλούσε το Ιερό Κοράνι του Ισλάμ. 21% λέει ναι, 79% λέει όχι. Μοναχός ή ασκητής που είναι πιο χριστιανή πεθαίνεις και θα φιλούσε το Κοράνι, ας σου πω κάτι μεγάλε. Το εξώφυλλο που έβαλα και έχεις πατήσει ήδη dislike, ότι όλοι οι δρόμοι οδηγούν του θετικού, θα το τρως λοιπόν στη μάπα, να ξέρεις, γιατί δεν έχω σκοπό να σταματήσω με τίποτα να κάνω αυτό που κάνω, καθώς όλοι εσείς τα τσιράκια πριν από 10 μέρες αν σας έλεγαν αυτό το πράγμα, 99% θα είχατε φτύσει. Έτσι. 99%. Θα είχατε πάει τουαλέτα, θα είχατε φτύσει, θα είχατε κάνει άλλα πράγματα. Λοιπόν, οπότε αυτές οι παπαρολογίες στα ισπανικά, ισπανοελληνικά, παπαρολογίες, αυτές οι παπαρολογίες δεν περνάνε σε μένα. Δεν περνάνε σε μένα. Έχω αρκετή ευφυΐα για να καταλαβαίνω ότι είστε πάρα πολύ στριμωγμένοι, ότι έχει μπει το αυγό του κόκορα κυριολεκτικά στον πίσινό σας. Περίμενα χθες το βράδυ πώς και πώς απελπισμένα να απαντήσετε. Δεν πήρα ποτέ απάντηση για τίποτα και σήμερα μου έστειλε μηνύματα η Λιάννα από το κανάλι και μου λέει τι να σου απαντήσουν. Τι να σου πουν αφού τους έκανες τον πισινό να. Δεν το είπε έτσι βέβαια, αλλά κάπως έτσι το είπε. Αφού τους έστησε στον τοίχο και τους πυροβόλησες. Τι να απαντήσουνε, να πούνε τι? Τα καημένα τα παιδάκια. Αλλά δείτε λίγο τι λέει και η Ηλιάνα τώρα. Θα το φιλούσαν Γιάννη και δεν είναι η πρώτη φορά στην ιστορία. Καλησπέρα και στην Ηλιάνα, καλησπέρα και στους φίλους που έχουν μπει στο live chat. Ο Ποτουρίδης μου γράφει εγώ μόνο τη μάνα μου έχω φιλήσει. Έτσι. Και εγώ, τη μάνα μου, τον πατέρα μου και φυσικά γυναίκες. Λοιπόν, να επανέλθω λίγο, αν και κάνουμε χαβαλέ, να επανέλθω λίγο στο πρώτο το κομμάτι με την καταπίεση του σεξ και του έρωτος. Αυτό είναι ένα ζήτημα το οποίο έχει απασχολήσει πάρα πολύ, σοβαρά το λέω τώρα, πάρα πολύ τους ψυχολογικούς αναλυτές. Εντάξει, και τι έχουν καταλάβει? Ότι κάθε φορά που καταπιέζεται και συμπιέζεται το ένστικτο του ανθρώπου και δεν είστε σαν τον θετικό, τότε υπάρχει πρόβλημα. Υπάρχει πρόβλημα. Αυτό πρέπει κάπως να αποσυμπιεστεί. Θα αποσυμπιεστεί με πολλούς τρόπους. Το έχουμε δει αυτό. Αποσυμπιέζεται με ανομαλίες, αποσυμπιέζεται με ασέλγειες και φυσικά αποσυμπιέζεται με πολέμους. Τι? Είναι δυνατόν? Ναι. Αποσυμπιέζεται με πολέμους. Θέλετε να πείτε ότι όλοι αυτοί δηλαδή είναι δυστυχισμένοι? Φυσικά. Φυσικά. Όλοι αυτοί που βγαίνουν στο ελληνικό το YouTube, που τους θεωρώ ξεφτύλες, έτσι. Για μένα, τους θεωρώ ξεφτύλες. Μπαμπουίνους τους θεωρώ και ουρακοτάγκους. Τι λες ρε φίλε? Τους θεωρώ μπαμπουίνους και ουρακοτάγκους. Γιατί τη στιγμή που κάθονται και μιλάνε πολύ σοβαρά και λένε ναι ρε φίλε, δηλαδή, λέω τώρα εγώ έτσι κάνω. Και δηλαδή τι θες τώρα να πεις ότι ο Πούτιν έκανε αυτό και δεν το εννοούσε έτσι και... Ναι, έφαγες τη λούτσα, δεν μπορείς να την καταπιείς γιατί ακόμα εδώ είναι, ακόμα δεν ξέρετε τι να απαντήσετε, ραγιάδες. Κοιτάξτε λίγο. Το chat γελάει. Λοιπόν, τη φάγατε τη λούτσα, είναι εδώ τώρα, Αρτέμιδα Λούτσα. Περιοχή στην Αθήνα, είναι τώρα εδώ, όπως είναι και αυτά που έχω βάλει στο εξώφυλλο τα δικά μου, και αυτά είναι εδώ, κάθονται εδώ, έχουν καθίσει εδώ πέρα τα αυγά και δεν μπορούν να κατέβουν κάτω. Ξέρεις, τα αυγά μπορούν να σε πνίξουν. Λοιπόν, μπορούν να σε πνίξουν. Εντάξει. Λοιπόν, πρέπει λοιπόν ακόμα να το επεξεργαστείτε λίγα. Τι έχω πάθει ο έρμος.
είδα το μεγάλο μου το ίνδαλμα, τον Πούτιν, τον Άγιο τον Πούτιν, τον Μεσσία τον Πούτιν. Δείτε λίγο τώρα τι γίνεται. Μην γελάτε στο chat. Λοιπόν, είναι τρομερό αυτό. Ωραία. Ο Μεσσίας τους, ο Πούτιναρος, ο τεράστιος, ο μεγάλος, ο Πούτιν να φυλάει το Κοράνι. Δεν το περίμεναν, ακόμα δεν έχουν συνέλθει. Δεν ξέρουν ακόμα τι επιχειρηματολογία να χρησιμοποιήσουν, τι να πούνε. Τι να πούνε. Να πούν τι. Αλήθεια. Θα το φιλήσει και ο Πατριάρχης. Τώρα κάτι άλλο. Για να μην τρελαίνεστε. Εδώ σκοτώνονταν και σκοτώνονται με τους καθολικούς. Αν θα γίνουν ένα, πότε θα γίνουν ένα. Είναι το λεγόμενο σχίσμα, αν ξέρετε. Ακόμα προσπαθούν να το κάνουν. Να είσαι καλά, Βαλεντίνα, καλώς ήλθες στα μέλη. Ακόμα προσπαθούν να το κάνουν. Ακόμα προσπαθούν να αποδεχτούν ο ένας τον άλλον. Και προσέξτε τώρα, έρχεται ο Πουτίναρος, που σας το λέω, αυτός τώρα έχει προκαλέσει εγκεφαλικά στον κόσμο. Ο κόσμος ακόμα δεν έχει συνέλθει. Οι χριστιανοί Ορθόδοξοι ακόμα δεν έχουν συνέλθει. Οι μοναχοί και οι ασκητές όμως που ξέρουν πολύ καλά και από θεολογία και από τα κείμενα τα χριστιανικά, ξέρουν ότι αυτό δεν θα έπρεπε να έχει γίνει ποτέ. Εντάξει. Και αλήθεια, η επίσημη εκκλησία της Ελλάδας δεν θα κάνει καμία δήλωση για αυτό που έγινε. Η επίσημη εκκλησία της Ελλάδας. Τι λέτε γι' αυτό? Έχει προχωρήσει σε κάποια δήλωση? Έχει πει κάτι? Γιατί όχι? Γιατί είναι όλοι τους αυτή τη στιγμή ζορισμένοι. Και δεν γελάω. Όλοι τους είναι ζορισμένοι. Αυτό που έγινε τώρα με τον Πούτιν έχει ταράξει κυριολεκτικά τους πάντες. Και εγώ τα λέω όπως τα λέω. Τα λέω και λίγο ειρωνικά, τα λέω και λίγο ερωτικά, για να τους πειράζω λίγο. Εντάξει, λίγο να τους ενοχλώ λίγο, έτσι, να τους γαργαλάω, να τους χαϊδεύω. Δεν πειράζει, δεν παθαίνουν τίποτα. Και νομίζω ότι κάποια στιγμή θα καταλάβουν και οι χριστιανοί τελικά ποιος λέει την αλήθεια στο ελληνικό διαδίκτυο. Γιατί την λέω εδώ και 4 χρόνια. Δεν την λέω τώρα. Επιβεβαιώνω όμως σιγά σιγά. Όχι σιγά σιγά. Εδώ και μήνες και χρόνια έχω επιβεβαιωθεί. Απλά ο κόσμος αρχίζει πλέον και με αγκαλιάζει περισσότερο. Γιατί βλέπουν την τομπροσύνη, βλέπουν την αλήθεια, βλέπουν την αγάπη που έχω για την Ελλάδα. Εντάξει. Σε σύγκριση με τους άλλους, τους πυθίκους, που είναι άλλον. Για να δούμε λίγο. Ο Πατριάρχης παίζει να το έχει φιλήσει ήδη, διότι κάνανε όλοι οι θρησκευτικοί ηγέτες συνάθρηση για να λύσουν τις διαφορές τους. Είπανε. Λοιπόν, ενώ ο Τέο Κάτσου λέει, ναι, η αλήθεια είναι ότι τον πήγαινε τον Πούτιν με τις φάπες που έριχνε στη Δύση, αλλά παίζει το παιχνίδι του κι αυτός. Εγώ δεν έχω δει ποτέ να έχει ρίξει φάπα στην Δύση. Για την ακρίβεια, η μόνη φάπα που έριξε τώρα τελευταία είναι στη Ρωσία. Μην ξεχνάτε ότι αυτό το οποίο διαφεύγει από πάρα πολλούς ανθρώπους και πάρα πολύ κόσμο, έτσι, είναι ότι έχουν πεθάνει και πάρα πολλοί Ρώσοι. Παιδιά, κοιτάξτε λίγο. Ρώσοι. Δεν μόνο οι Ουκρανοί. Δεν είναι μόνο οι Ουκρανοί, είναι και οι Ρώσοι. Πάντε επίσης. Αφήστε με εμένα. Εγώ δεν έχω ατζέντα. Πάντε στους αγιορείτες, στον πνευματικό σας, στον άνθρωπο που σας έχει κατηχήσει, και ρωτήστε τον. Έτσι, είναι σωστό να σκοτώνονται Ουκρανοί και Ορθόδοξοι? Και επαναλαμβάνω, εγώ είμαι ο θετικός. Εγώ δεν θα πω τίποτα, χέστηκα. Ρε εσείς μπουνταλάδες, κάνετε τους άλλους να χαίρονται. Τους Πάκη, τους Τούρκους, τους Ιρανούς εννοείται, τους Σαουδάραβες. Τους κάνετε και χαίρονται. Τους κάνετε χαρούμενους με το να σκοτώνετε λευκούς αναμεταξύ, δηλαδή με το να σκοτώνονται λευκοί αναμεταξύ τους. Αυτό είναι τρομερό. Δεν έχει ξαναγίνει. Αυτό δεν έχει ξαναγίνει. Εντάξει. Τι γράφει η Γεωργία? Έχουν πάθει σοκ, πώς να απαντήσουν και τι να πούν. Δεν έχω ακούσει σχόλιο από κανέναν χριστιανό, ούτε πρόκειται να ακούσεις. Ούτε πρόκειται να ακούσεις. Το μόνο που θα σου πούνε είναι αυτό που γράφει ο Ανδρέας. Ότι ήταν θέλημα Θεού να φιλήσει ο Πούτιν το Κοράνι.
Ξεφτύλα, ρε φίλε. Ρεζίλι των σκυλιών. Εγώ θα τρεπόμουν. Σας το είχα πει. Έχω κάνει 145 βίντεο για τον χριστιανισμό. 145. 2-3 να δει ο κόσμος, κλακ, ξεκλειδώνει κατευθείαν. Είναι μυθολογία. Μην τρελαίνεσαι. Κοίτα με λίγο. Είναι μυθολογία των μαραγκών. Είναι μυθολογία των μαραγκών. Δεν χρειάζεται να πω τίποτα άλλο. Των γνωστών μαραγκών της ιστορίας. Τα λέγαμε και πριν. Τέκτονες. Λοιπόν, είναι μυθολογία όλα. Όλα. Είναι ρωμαϊκή προπαγάνδα. Μια καλησπέρα σε όλους τους φίλους του live chat. Είναι ρωμαϊκή προπαγάνδα. Μαζί όμως, προσέξτε λίγο, μαζί με τους γνωστούς μαραγκούς της ιστορίας. Μαζί. Θα κάνω αποκωδικοποίηση της Καινής Διαθήκης, γι' αυτό κάντε εγγραφή, γίνετε μέλη στο κανάλι, συνδρομητές ό,τι γουστάρετε. Θα κάνω αποκρυπτογράφηση και σε αυτό το κομμάτι που ακόμα δεν έχω μπει. Βλέπετε, έχω κάνει 1-2 επεισόδια όλο και όλο για τους συμβολισμούς που υπάρχουν στην Καινή Διαθήκη. Γιατί προς το παρόν αναλύω την ιστορία και ξεφτιλίζω τους Ρωμαίους. Το κομμάτι δηλαδή της Νέας Ρώμης και της Παλιάς Ρώμης που ήθελε ουσιαστικά να επιβληθεί πάνω στις μάζες. Αυτό βγάζω εγώ τώρα. Εντάξει, το ιστορικό το κομμάτι. Σε λίγο καιρό λοιπόν θα κάνουμε και την μυθολογική τεκτονική ανάλυση που υπάρχει στο χριστιανισμό, γιατί σας είπα έχω μάθει πάρα πολλά πράγματα, μέρα νύχτα διαβάζω. Δεν θεωρώ τον εαυτό μου άδικα ως τον κορυφαίο στην Ελλάδα. Ας είμαι 39 χρόνων, δεν έχει σημασία. Αυτό εδώ είναι γεμάτο. Χρειάζεται να φαίνομαι παππούλης με γένια για να με θεωρείς έξυπνο ή σοφό ή ότι έχω γνώσεις. Αφήστε το αυτό. Αυτό το αποδεικνύουν κάθε μέρα οι άνθρωποι που παρακολουθούν αυτό το κανάλι. Εσύ που θα φιλούσες το Ιερό το Κοράνι Έλενα Ελευθερίου, να πας να το φιλήσεις. Αλλά σχόλιο εδώ θα γράψεις μετά από 24 ώρες ξανά. Μετά από 24 ώρες. Κάνε λίγο ένα διάλειμμα, λίγο να φρεσκάρεις τον εγκέφαλό σου και μετά από 24 ώρες το ξανασυζητάμε. Εντάξει. Οπότε, έχουμε τα 6 σημεία. Συνοψίζω. Εντάξει. Long story short που λένε και οι Αμερικάνοι. 1. Υπάρχει καταπίεση στους Ρωμιούς και αυτό τους δημιουργεί την τάση για πόλεμο. Δεύτερον, ο μεγαλοειδεατισμός είναι καταστροφικός. Το είδαμε το 22, το είδαμε και άλλες φορές. Οπότε πρέπει να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί όταν θέλουμε να απορροφήσουμε ελληνικούς πληθυσμούς. Χάσαμε τη Βόρεια Ήπειρο. Αυτό έγινε από άγνοια. Χάσαμε τους Έλληνες της Βουλγαρίας. Χάσαμε τους Έλληνες των Σκοπίων. Χάσαμε τους Έλληνες της Σερβίας. Χάσαμε τους Έλληνες της Ιταλίας. Τους χάσαμε. Από τι τους χάσαμε? Τους χάσαμε επειδή κοιμόμασταν όρθιοι. Ωραία. Αυτό είναι το δεύτερο. Το τρίτο. Ρωτήστε έναν ασκητή του Αγίου Όρους αν ποτέ θα δεχότανε μουσουλμάνοι μαζί με Ορθόδοξους να πολεμάνε και να σκοτώνουν Ορθόδοξους της Ουκρανίας. 4. Εκατομμύρια γενίτσαροι υπάρχουν στην Τουρκία, οι οποίοι αρχίζουν σιγά σιγά κάνουν τεστ DNA και ανακαλύπτουν ότι έχουν ελληνικές ρίζες και ανακαλύπτουν κάτω από τα πόδια τους, παρακαλώ, τον ελληνικό τον πολιτισμό. Κάντε όλοι like στην εκπομπή, γιατί μπήκανε οι γνωστοί Ταλιμπάν και τα ΟΡΚ και κάνουν dislike, παιδιά. Κάντε όλοι like στην εκπομπή. Φυσικά κοινοποιήστε το, δεν το συζητάμε, γιατί δεν πρόκειται διαφορετικά να αλλάξει κάτι. Λοιπόν, 4. Ήμασταν εδώ με τους γενίτσαρους. Διαβάστε όλοι το Κρεμές του Φουκώ που προτείνει και η Λιάννα. Πάμε στο νούμερο 5. Πέφτει πολύ χρήμα στην Ρωμιοσύνη. Είναι παρακλάδια αυτά όλα τώρα, εντάξει. Άλλο πράγμα είναι η Χριστιανική Ορθόδοξη Εκκλησία. Άλλο πράγμα είναι αυτοί που έχουν δικιά τους ατζέντα. Παρακαλώ. Δικιά τους ατζέντα. Όλοι οι δρόμοι οδηγούν στην Νέα Ρώμη και φτιάχνουν έναν μεγάλο ιδιατισμό, ο οποίος είναι πάρα πολύ επικίνδυνος. Πάρα πολύ επικίνδυνος. Αντί να ζήσουν καλά εδώ που είναι, αντί να είναι χαρούμενοι, αυτό που γράφει εμείς αν είμαι χριστιανοί versus χριστιανοί και Ισλάμ, ακριβώς έτσι είναι. Το βλέπουμε, ωραία. Λοιπόν, και το έκτο, ότι κανένας δεν θα φιλούσε το Κοράνι από τους ασκητές, από τους παπάδες και από την Εκκλησία της Ελλάδος. Και θα ήθελα πάρα πολύ να το δω αυτό και σε σχόλιο.
Να βγει ένας ιερέας να μου το πει. Εγώ θα το φιλούσα το Κοράνι. Και αν ναι, γιατί? Για να τους δω. Μήπως να αρχίσουν σιγά σιγά να έχουν τις Κυριακές, αντί για Κυριακή της Ορθοδοξίας, να έχουν και Κυριακή του προφήτη Μωάμεθ, αγιασμένο και ευλογημένο ας είναι το όνομά του, όπως λένε και οι μουσουλμάνοι. Μήπως να βάλουμε και λίγους στίχους από τις σούρες μέσα? Τι θα λέγανε γι' αυτό οι χριστιανοί? Αφού το φίλησε ο μέγας ηγέτης της Ορθοδοξίας, γιατί για αυτούς τους ανθρώπους δεν υπάρχει κούληση, δεν υπάρχει κυβέρνηση, δεν υπάρχει τίποτα. Όλα δουλεύουν στον αυτόματο μόνα τους όμως. Δεν υπάρχουν δημόσιοι υπάλληλοι, ας πούμε, που εξυπηρετούν τίποτα. Αυτά είναι όλα ουδή σου δεν. Δεν υπάρχει κανείς έτσι, τίποτα. Ωραία. Για αυτούς υπάρχει μόνο ο Πούτιν που θα τους έδινε την πόλη. Εγώ σας λέω και το υπογράφω σε αυτά εδώ κάτω που έχω. Κοιτάξτε, όλοι οι Ρωμιοί σε αυτά εδώ κάτω που έχω. Τώρα, μα θέλετε, βάζω και υπογραφή. Την υπογραφή μου. Ότι όσο ζω και όσο ζει ο Πούτιν, δεν θα πάρετε ποτέ πίσω την Κωνσταντινούπολη. Αυτό θα το, άμα θέλετε το υπογράφω, το στέλνω, άμα θέλετε σας το στέλνω και τέτοιο, έτσι. Δεν έχω θέμα και με ραβασάκι σας το στέλνω. Υπογράφω στους όρχες μου. Όσο ζει ο Πούτιν, δεν θα πάρουν οι Έλληνες ούτε 100 από τα εδάφη της Νέας Ρώμης ή όπως τέλος πάντων την χαρακτηρίζουν. Ούτε σεντιμέτρ. Και ξέρετε γιατί? Όχι επειδή είμαι κακός. Επειδή δεν είναι στα σχέδια των μεγάλων να γίνει κάτι τέτοιο. Εντάξει. Δεν είναι στα σχέδια των μεγάλων. Ποιοι είναι οι μεγάλοι? Οι μεγάλοι είναι αυτοί που έχουν κάνει πολλές ομαδούλες με μαραγκούς σε όλο τον κόσμο. Και ελάτε να σας πω ένα μυστικό πριν κλείσει εκπομπή. Ελάτε. Οι γνωστοί μαραγκοί της ιστορίας αγαπάνε την νεολαία της σημερινής Τουρκίας. Δεν είπα τίποτα. Δεν το ακούσατε από μένα και δεν ξέρω γιατί σας το είπα. Με ό,τι και αν σημαίνει αυτό. Ότι οι γνωστοί μαραγκοί της ιστορίας έχουν τρομερή αδυναμία στη σημερινή νεολαία της Τουρκίας. Αν πάτε στην Τουρκία θα καταλάβετε και γιατί. Τα φιλιά μου σε όλους. Χαιρετώ σας.